Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σε όλους σας. Τιμή μου να κάνω ένα εκδήλιο που από μικρό παιδί το έχω παίξει ο Μαθαίος και γίνομαι κοινωνός από τον Μαθαίο. Είμαι ο Δημήτρης Κωνσταντίνης και θα μιλήσω για τα θαλασσινά λιβάδια, τα οποία όλοι γνωρίσαμε πέρυσι μέσα από τη Vodafone. Όλη η Ελλάδα έμαθε τα θαλασσινά λιβάδια μέσα από ένα εμπορικό επικοινωνιακό βίντεο που νομίζω ότι είναι ένας δρόμος πως η επιστήμη μπορεί να επικοινωνηθεί στην κοινωνία με τα εργαλεία που είναι εκτεθειμένη. Ποια είναι λοιπόν η προσφορά των θαλασσινών λιβαδιών στον άνθρωπο? Τα θαλασσινά λιβάδια είναι ένα συντεταγμένο κοινωνικό-οικολογικό σύστημα που έχει βοηθήσει να διατηρήσει την ανθρώπινη ευημερία και τα μέσα διαβίωση για χιλιάδες χρόνια. Παρέχουν μια σειρά σημαντικών οικοσυστημικών υπηρεσιών, όπως είναι η δέσμευση και αποθήκευση του άνθρακα, η σταθεροποίηση των ζυμάτων, η υποστήριξη των θαλάσσιων και παράκτηση των φυσικών πλευμάτων και η λειτουργία του είναι έτοιμα για πολλούς θαλάσσιους οργανισμούς. Έχουμε 72 είδη παγκοσμίως. Καλύπτουν όλες τις περιοχές του πλανήτη πλην των πόλων. Η κατανομή τους περιλαμβάνει προστατευόμενα παράκτια περιβάλλοντα, ακόμα και σε παράκτια αστικά οικοσυστήματα, ο Σαλονικός, η Ριβιέρα της Αθήνας είναι γεμάτη από λιβάδια της Ινδονησίας. Σε συνδυασμό με την ικανότητά τους να υποστηρίζουν εκτεταμένη θαλάσσια βιοποικιλότητα, μπορεί να συμβάλλει στην εξήγηση του γιατί οι ανθρώπινοι οικισμοί συχνά συμπίπτουν με την κατανομή των ιδιαιτημάτων αυτών. Η γειτονίαση με τα λιβάδια των θαλασσινών λιβαδιών έχει καλλιεργήσει πολιτιστικές, πνευματικές και προμηθεύτερες σχέσεις με τα θαλασσινά λιβάδια σε όλη την ανθρώπινη ιστορία και έχει οδηγήσει σε χαρακτηριστικά που συνδέονται με τον άνθρωπο. Θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα, να δείξω από πότε έρχεται αυτή η πληροφορία, ότι στην ουσία τα θαλασσινά λιβάδια συνεισφέρουν σχεδόν σε όλους τους βιώσιμους στόχους ανάπτυξης των ΗΠΑ. Σε υποστόχους αυτών, αλλά σε έναν βαθμό όλοι έμεσα ή άμεσα συνδέονται με αυτούς. Θα κρατήσω ότι ανάμεσα σε αυτά είναι η δέσμευση του άνθρακα, που είδαμε ότι οι συγκεντρώσεις αυξάνουν. Τα λιβάδια έχουν ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό να μπορούν να αποθηκεύσουν τον άνθρακα για χιλιάδες χρόνια. Οπότε έχουμε έναν σύμμαχο που αφενός πρέπει να ξέρουμε πού είναι και αφετέρου πώς να το προστατεύσουμε για να μας βοηθήσει στον μετριασμό των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής, στον βαθμό που αυτό μπορεί να συμβεί. Περίπου 400 οικοσυστημικές υπηρεσίες παρέχει το λιβαδικό των θαλασσινών λιβαδιών. Θα μιλήσουμε για την οικοσυστημία στην Ελλάδα, στη Μεσόγειο, από υπηρεσίες παροχής, ρυθμιστικές, προσθετικές και πολιτισμικές. Στην ουσία υποστηρίζουν όλη την αλυσίδα της ζωής σε κάθε επίπεδο. Ας πούμε τα πιο χαρακτηριστικά στην Ελλάδα, προστασία των ακτών από διάβρωση, νηπιαγωγείο για πολλά εμπορικά είδη ψαριών, νησίδα βιοποικιλότητας, φίλτρο καθαρισμού των νερών, όπου έχουμε λιβάδια που τα νερά είναι καθαρά, δεν έχουμε πρόβλημα από βακτήρια, παθογόνα και άλλα πολλά. Παγκοσμίως, βλέπουμε ότι στην ουσία ήδη 18.000 χρόνια πριν είχαμε την πρώτη χρήση των νεκρών φύλων. Αν δούμε το χάρτη των νεκρών φύλων, για να γεμίζουν τα στρώματα αυτά να κινηθούν. Ήταν το άχυρο των παράκτιων περιοχών. Όπου φτάσαμε τα τελευταία 800 χρόνια να έχουμε μια πλειάδα υπηρεσιών που οι παράκτητες κοινωνίες αξιοποίησαν από τα θαλασσινά λιβάδια. Πέρα από τα έλωση που είναι η αλληλεία, είχαμε και στην ουσία να έχουμε και το θαλασσινό ρύζι. Σπόροι από κάποια είδη αξιοποιήθηκαν γιατί μπορούν να τα καλλιεργήσουν και να έχουν ένα είδος ρυζιού. Μέχρι που πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που στην ουσία ο άνθρωπος, εφόσον αποκόπτει από τη θάλασσα για πάρα πολλούς λόγους, τα έβλεπε στην παραλία τα νεκρά φύλλα και θεωρούσε ότι είναι βρώμικη θάλασσα. Κάτι που παλεύουμε να αλλάξουμε μέσα από την επικοινωνία, μέσα από την εφημερίδα και τα περιοδικά. Στη Μεσόγειο. Η Μεσόγειο στην ουσία σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό καλύπτεται από λιβάδια προσφωνίας. Συνήθως πολύ κοντά στις ακτές βρίσκονται εκεί ακριβώς όπου θέλουν να τοποθετηθούν οι κλωβοί των ηχθειοκαλλιεργειών. Γιατί απαιτούν τις ίδιες συνθήκες. Ησυχία, μικρά βάθη, όχι πολλά ρεύματα, οπότε έχουμε ένα μεγάλο κόμφωτο βιτάλιστα στην ουσία. Της μέρης βιομηχανίας με την φυσική βιομηχανία αποθήκευσης άνθρακα. Στην Ελλάδα επίσης έχουμε δουλέψει. Λίγο πολύ θα τολμήσω να πω ότι βρίσκονται παντού. Με κάποιες εξαιρέσεις. Έχουμε μια πρώτη χαρτογράφηση της Ελλάδας και γνωρίζουμε στην βαθμό που έχουμε λιβάδια,
Αλλά απαιτούνται πολλά σημαντικά βήματα για να μπορέσουμε να έχουμε μια πολύ λεπτομερή πληροφορία για το πού ακριβώς έχουμε τι, ώστε να μπορέσουμε να μιλήσουμε για σωστό χωροταξικό σχεδιασμό δράσεων. Μια χαρακτηριστική εικόνα. Όλοι που έχουμε δει, θα θέλαμε να είμαστε σε κάποιο σκάφο. Αλλά δεν ξέρουμε τι κρύβεται από κάτω. Συνήθως η μητέρα που μας έλεγε είναι μαύρα νερά, μην πάτε εκεί, ήταν επικίνδυνο. Λοιπόν, μια από τις κύριες πιέσεις του λιβαδίου προστονίας στην Ελλάδα είναι αυτά τα σκάφη. Δηλαδή, οι άγγελες. Η ελεύθερη και η ανεξέλεγκτη εγκυροβόληση σκαφών σε θέσεις που έχουμε λιβαδίου προστονίας. Γιατί απουσιάζει η θαλασσινή παιδεία από τους χρήστες σκαφών και από την ευρύτερη κοινωνία, οδηγεί σε αυτές τις εικόνες από το προσωπικό μου αρχείο, που μπορεί να οδηγήσει σε αυτή την εικόνα, πάλι από το προσωπικό μου αρχείο, από θαλάσσια προστατευόμενη περιοχή. Εδώ κάποτε υπήρχε ένα λιβάδι. Τώρα βλέπουμε πώς πέρασε η φωτιά σε ένα δάσο σκάφη σε τους ψηλούς κορμούς, κάπως αντίστοιχο τοπίο. Θα μου πείτε τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να χαρτογραφήσουμε τα σκάφη. Έχουμε τις τεχνολογίες πλέον, τους δορυφόρους. Άμα ξαπλώσουμε όλοι έξω στην αυλή, 11.30 το πρωί, πρέπει να είναι ένα δορυφόρο κάθε μέρα. Μπορούμε να βγάλουμε φωτογραφία όλους. Λοιπόν, με καθημερινή χρήση δορυφορικών εικόνων, βλέπουμε την κλιματοθάλασσα του Μπάλου στη Δυτική Κρήτη, το Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Ζακίνθου, Βορειών Σποράδων, πώς θα έχω αποτυπώσει τα σκάφη και ξέρω λοιπόν πού είναι τα hot spot των σκαφών και άρα μπορώ να προτείνω δράσεις όπου θα προστατεύσω τα λιβάδια με σκοπό να δημιουργήσω ασφαλή αγκυροβόλια για τους αυτοδομένους που έχουν όλοι όφελος στο τέλος και οι τοπικές κοινωνίες επίσης δημιουργούν θέσεις εργασίας. Ο αθέατος κίνδυνος είναι οι υδατοκαλλιέργειες. Συνήθως με τις ΠΟΑΗ υπήρχε αντίληψη ότι εκεί που υπάρχουν υδατοκαλλιέργειες δεν υπάρχουν αυτοκτονίες. Δυστυχώς όμως, επειδή εξ αρχής η χωροθέτηση των πλουτιών ήταν προβληματική, διότι δεν υπήρχε η ουσιαστική αντίληψη της σημασίας των οικοσυστημάτων αυτών, ήδη από το 2005-2006, φτάσαμε σε ένα σημείο όπου υπάρχει κλωβός εγκατεστημένος να βλέπουμε την εικόνα στα αριστερά, λιβάδια κατεστραμμένα ή λιβάδια με πολύ σημαντικά προβλήματα. Και στον χάρτη δεξιά βλέπουμε την πρώτη μου φορά που ενεπλάκη να υποστηρίξω μια ομάδα πολιτών από ένα αίτημα δικό του το 2014 για τις θέσεις για ΠΟΑΗ στον Ευρωϊκό, όπου είχαν ενημερωθεί τι πρόκειται να συμβεί. Με βρήκανε μέσα από τους γνωστούς ανθρώπους και λοιπόν κάναμε μια μελέτη που είχε αρκετές παρανομίες. Γιατί όταν υπάρχει μια εγκαταστημένη υδατοκαλλιέργεια, είναι ειδικός χώρος. Απαγορεύεται η είσοδος για μελέτη. Πρέπει να πάρει ειδική άδεια, που δεν μπορεί να δώσει ποτέ κανείς. Οπότε λοιπόν ξεκινήσαν καταδύσεις από τα βαθιά, τα 52 μέτρα, με βρύχια οχήματα. Προσεγγίσαμε στα γκρι που είναι οι υφιστάμενες, στα μπλε, οι κλωβοί που υπάρχουν και με γκρι εκεί που θέλουν να πάρουν, για να δούμε τι συμβαίνει. Προφανώς, πηγαίνοντας στο πεδίο, μάθαμε αρκετά περισσότερα από ό,τι βλέπουμε από τους δορυφόρους, ότι κάποτε υπήρχαν υδατοκαλλιέργειες και είχαν καταστρέψει ήδη λιβάδια προστονίας. Και έτσι λοιπόν τα ευρήματά μου απόδειξαν ότι όντως τα προβλήματα είναι τεράστια. Αυτή η μελέτη πήγε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, με νομικούς υποστηρικτές από πίσω. Φτάσαμε σε αρκετά επίπεδα τα οποία πήγαν να καταργηθούν οι ΠΟΑΗ, αλλά πριν από μερικούς μήνες βρήκαμε το θέτο του ζητημένο να αναγνωρίζει ότι εκεί κύριε που βοηθήσετε έχει προστονίες, το ξέρουμε, το αναγνωρίζουμε και δεν πειράζει. Το λέω λίγο απλά, αλλά δεν υπήρχε ενδιαφέρον ουσιαστικό έπειτα από την πληρωμένη προσέγγιση ότι υπάρχει πρόβλημα να πούνε ότι εκεί σταματάμε. Και αυτές είναι άλλες εικόνες από άλλες περιοχές που έχουμε βοηθήσει για αντίστοιχες μελέτες να υποστηρίξουμε ομάδες πολιτών ή δήμους που έχουν έμπρακτο ενδιαφέρον για τον τόπο τους, τι αντιμετωπίζουν ως λιβάδια προστονίας σε αντίθεση με ένα υγιές λιβάδι. Μπορείτε λοιπόν να κάνετε contrast το μπλε του Αιγαίου με τα φυσικά πράσινα λιβάδια σε αντίθεση με το green που συνήθως αντιμετωπίζουμε υποβρυχίως και μας δημιουργεί πολλούς προβληματισμούς για τις πολιτικές διαθέσεις. Γιατί είμαι άνθρωπος που κατεβαίνω από το γραφείο του ΙΤΕ και πηγαίνω να γράψω ένα άρθρο για μια εφημερίδα, για ένα περιοδικό, να μιλήσω με λήπτες αποφάσεων, να τους δείξω δεδομένα, αλλά αισθάνομαι ότι δεν υπάρχει ουσιαστική θέση, γιατί μάλλον κάποια λόγια είναι πιο ισχυρά από μένα ή πιο ισχυρά από την επιστημονική γνώση. Υπάρχει αυτή η σύγκρουση συμφερόντων, όπου εμένα με ενδιαφέρει να
δώσω στο γιο μου κάτι παρακάτω, ενώ η υπόλοιπη δεν ενδιαφέρονται τα πόνους του τέλους του έτους. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος του έτους ή η αντίληψη για το αντικείμενο εργασίας κάποιου εμβληματικού ή όχι γραφειοκράτη. Αλλά σίγουρα είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να υπάρχει ένας τρόπος με τον οποίο τέτοια συμπεράσματα να μπορούν να αλλάζουν επίπεδο, να υπάρχει μια πιο στοιχειοθετημένη διαδικασία ενός άλλου επίπεδου διαλόγου. Δεν ξέρω αν έχετε ερωτήσεις, είναι πολύ. Παρακαλώ. Μισό λεπτό. Το μικρόφωνο θα σας Σκουτράκης. Έχω μια παρατήρηση. Γενικά, τα πηγαίνω καλά με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα, με προσεγγίζουν αρκετά, αλλά όταν τους αναφέρω αυτό το θέμα, φαίνεται ότι δεν τους ενδιαφέρει ή ότι υπάρχει ένα χέρι από πάνω το οποίο τους εμποδίζει να κάνουν κάτι. Γενικά δεν πιστεύω στις θεωρίες της συνωμοσίας, αλλά δεν πιστεύω να είναι τυχαίο άνθρωποι από διάφορες τηλεόρασες από τον τύπο, οι οποίοι αντιστέκονται να κάνουν κάτι. Και η ερώτηση που έχω είναι γιατί τόσα λάστιχα εκεί πέρα, γιατί η ρόδαση η ρόδαση είναι από τα κλειδιά που τοποθετούνται περιμετρικά απ' έξω, ώστε όταν προσεγγίζουν τα σκάφη υποστήριξη ή τροφοδοσία για τροφή, να μπορούν να κουμπίσουν να σπάσουν το πλαστικό. Κόβεται το σκηνή, πέφτει κάτω, θα βάλουμε άλλο. Αν θα το μαζέψουν, δεν έχει σημασία. Έχω πολύ περισσότερο υλικό με πολύ χειρότερε καταστάσει. Αλλά το έβαλα ω ενδεικτικό ότι είναι και το marine litter, τα πλαστικά στη θάλασσα, η ηχθοκαλλιέργεια είναι μια σημαντική πηγή, διότι χρησιμοποιούν υλικά όπως είναι η εξυλασμένη πολυστηρίνη, το styrofoam, που δεν έχει χρόνο. Καταξιδεύει χιλιόμετρα μακριά, με αποτέλεσμα να το βρίσκουμε στην Ιθάκη για ένα σκανδαλισμό σε κάποια χρόνια, η παραλία ήταν καλυμμένη ένα μέτρο πάνω από το styrofoam. Άλλη ερώτηση. Εμένα μου κάνει εντύπωση αυτό που λέτε για την και μάλλον μιλάτε συγκεκριμένα για την ηχθειοκαλλιέργεια. Δεν γνωρίζω τα μεγέθη της, αν τελικά θεωρείται στρατηγικά σημαντικό για την ελληνική οικονομία και άρα σε μια κακώς εννοούμενη προσπάθεια να κρατήσουμε το επιχειρηματικό πεδίο ελεύθερο, γίνεται αυτό. Δεν γνωρίζω τα μεγέθη. Εγώ πάντως δεν μπορούμε να το θέμα της Ποσειδονίας και του φυσικού περιβάλλοντος. Εντάξει, η κρατική τηλεόραση θα λέει αυτό. Παρακαλώ. Κώστας Κορμάς, παρακολουθώ της Ελίας. Είναι τυχαίο που σας ξαναβλέπω. Ήθελα να ρωτήσω, από τη δουλειά που έχεις κάνει, έχετε καταλάβει πάρα πολλά πράγματα, τα έχουμε διαβάσει, τα έχουμε δει, μας έδειξες εδώ μερικά. Ήθελα να ρωτήσω, αυτές οι οικολογικές διαταραχές που βλέπεις με γυμνό μάτι, έχουν προσωπικοποιηθεί, έχουν εκτιμηθεί σε μέχρι ποιους οργανισμούς μπορεί να επηρεάσουν πέρα από τα σύγκαστα ή τα φυτά. Ωραία. Βεβαίως, υπάρχει πολύ που δίνουν σε υλικό, πάλι με παράνομες πρακτικές, λόγω του ότι πρέπει να πάρει σάρι να πάσει και οπότε δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει όλο αυτό. Οι επιπτώσεις αρχίζουν αρκετά χέρια μακριά. Και στο μικροβιακό φορτίο, και στη βιοποικιλότητα και στο πολυπλήτη των κατοίκων που είναι γύρω από τις κτηνοκαλλιέργειες. Δυστυχώς, η εμπειρία μου, οπτική εμπειρία, το ότι βλέπω όταν βουτάω, είναι ότι νιώθω ότι πάω, ότι φτάνω σε ένα κλουβί περίπου 1 χιλιόμετρο μακριά. Αλλάζει η σταθερότητα του νερού, αλλάζουν το θαλάσσιο χιόνι, το marine snow να είναι πιο έντονο και καταλαβαίνω ότι εδώ τα πράγματα δεν είναι καλά, αλλά συνέχισε γιατί και πολλές φορές όταν βγαίνουμε από τη θάλασσα κάνουμε μπάνιο με πεντατίνη. Προληπτικά. Σαν να βουτάμε σε λιμάνι. Φιλούς Μύρον λέγομαι. Θέλω να ρωτήσω το εξής, επειδή μοιάζει με το ΕΚΕΘΕ, γεωγραφικά. Εντάξει, λίγο προβοκατόρικη ερώτηση, προφανώς. Ποια είναι η άποψη του ΕΚΕΘΕ για να θεωρείται ένα επίσημο φορέα, ο οποίος πιστοποιεί όλα αυτά που λέτε ή δεν λέτε, εν πάση περιπτώσει. Έτσι, μας λίγο πέρα από το πώς πήρασε δύο υπονοήθηκε, εν πάση περιπτώσει. Έχουμε αρκετές μελέτες στα χέρια μας και έγγραφα που δείχνουν ότι
υπάρχει conflict of interest μεταξύ της βιομηχανίας αυτή και ερευνητικών φορέων. Και θα μείνω εκεί. Χαίρετε. Μιλάω. Ναι, λοιπόν, Σταυρός Νικόλαος, σχολείο του Γόρος. Ήθελα απλά να ρωτήσω, όταν μας μιλάτε για αυτή τη δραστηριότητα η οποία προκαλεί ρήμανση, είναι ποινικά απελάσσοντα αυτή τη φορά, υπάρχει κάποια συνέπεια, αν έχετε κάποια εμπειρία όπου να έχει προσπαθήσει να κυνηγήσει τον υπεύθυνο, αν κάποιο, ας πούμε, δεν το μια κτηνοκαλλιέργεια, η δραστηριότητα αυτή τη επιχείρηση έχει αποδεδειγμένα προκαλέσει ρήμανση, ας πούμε. Αν έχει κάποια τέτοια προσπάθεια. Εγώ θα σας παρακολουθήσω στην κυρία Γιαννιώτη που κάθε θέμα να μιλήσω. Είναι η δικηγόρος, μαζί με τον κύριο Σιφάκη, που μας υποστηρίζουν σε όλα αυτά τα νομικά, τα οποία είναι τόσο πολύπλοκα που η συντονία είναι ένα πολύ σημαντικό, αλλά τόσο μικρό στη μεγάλη εικόνα, που η ρήμανση είναι κάτι που έχουμε πιο χειροπιαστά νομικά εργαλεία να χρησιμοποιήσουμε. Το φοροταξικό, χερσαίο και θαλάσσιο. Οπότε η κυρία Γιαννιώτη νομίζω ότι είναι πιο αρμόδια. Ναι, γεια σας. Αυτή για μένα είναι δικηγόρος. Για άλλο ήθελα να ρωτήσω, αλλά θα κάνω την ερώτηση στη συνέχεια. Θα σας πω ότι το ελληνικό κράτος με τις αδυναμίες του όπου θέλει και με την νομοθεσία του επίσης όπου θέλει, φροντίζει ώστε το παρανομήν να είναι ωφέλιμο και στον τομέα της κτηνοκαλλιέργειας. Δηλαδή, καταρχήν είναι πάρα πολύ δύσκολο να θεμελιώσεις ποιος έχει προξενήσει τη ρήμανση ούτως ή άλλως. Αλλά ακόμα και όταν το βλέπεις με τα δικά σου τα μάτια, φωνάζεις στο λιμενικό το οποίο δεν έρχεται. Ή φωνάζεις στην αποκεντρωμένη διοίκηση, η οποία δεν έχει μηχανισμούς να τεκμηριώσει. Αλλά και αν ακόμα καταφέρεις να τεκμηριώσεις ποιος ευθύνεται για τη ρήμανση, τα πρόστιμα είναι μόνο χρηματικά. Εάν και ποτέ θα μπει κάποιο στη διαδικασία να τα εισπράξει, πρέπει, καταλαβαίνετε, προβλέπονται ένα σωρό τρόποι αναστολής καταβολής των προστίμων, που άμα το συγκρίνεις με το πώς έχει το ελληνικό κράτος και σου παίρνει τα χρήματα από το λογαριασμό όταν θέλει, αλλά όμως για τους επιχειρηματίες που μολύνουν δεν υποχρεούνται ποτέ κανείς να τους υποχρεώσει να καταβάλουν οτιδήποτε. Αλλά θα σας πω το πιο σημαντικό, το οποίο είναι ενδεικτικό κατά τη γνώμη μου. Υποτίθεται ότι όταν ξεκινάει μια επιχείρηση κτηνοκαλλιέργειας να λειτουργήσει, καταθέτει μια εγκυτική επιστολή, την οποία θα πάρει πίσω θα πρέπει να τεκμηριωθεί ότι σταμάτησε τη λειτουργία της και έφυγε από το συγκεκριμένο χώρο χωρίς να προξενήσει ρήμανση. Λοιπόν, πρώτον, τα ποσά αυτά των εγκυτικών επιστολών είναι της πλάκας, γελία κυριολεκτικά. Και δεύτερον, οι εγκυτικές επιστολές τους επιστρέφονται χωρίς να έχει πάει κανείς να τεκμηριώσει ότι πράγματι τουλάχιστον δεν άφησαν πίσω σκουπίδια. Με αποτέλεσμα να φτάνουμε σε περιπτώσεις όπως αυτές που ανέφερε ο προλαλής, ο προηγουμένος που ασχολείται με τα θέματα της απορρίπανσης των θαλασσών, όπου έχουν φύγει οι επιχειρήσεις από εκεί, έχουν αφήσει τεράστια ρήπανση, χρειάζονται εκατομμύρια σε κάποιες περιπτώσεις για να αποκατασταθεί το περιβάλλον στην κατάσταση που ήταν πριν ξεκινήσει η λειτουργία της κτηνοκαλλιέργειας και τα χρήματα αυτά απλώς δεν υπάρχουν. Γιατί ο Δήμος δεν μπορεί να τα πληρώσει, η αποκεντρωμένη διοίκηση δεν έχει λεφτά, γιατί κανείς δεν βρίσκει τα χρήματα για να κάνει αυτή τη δουλειά. Επομένως, βλέπουμε την ίδια στιγμή το ελληνικό κράτος όμως δίνει κάθε χρόνο και περηφανεύεται γι' αυτό πόσα εκατομμύρια δίνει κάθε χρόνο στον τομέα της κτηνοκαλλιέργειας σε διάφορους τύπους επιχειρήσεων. Τα νούμερα ξεκινάνε από 500 εκατομμύρια και πάνω κάθε χρόνο. Και υπάρχουν ξεχωριστά ποσά για επιδοτήσεων για τη λειτουργία τους, ξεχωριστά ποσά επιδοτήσεων για τις εγκαταστάσεις και τόσα άλλα. Επομένως, αυτό είναι μία ένδειξη θεσμικής παραγωγής κυριολεκτικά από πλευράς του ελληνικού κράτους. Είναι άλλη μια απόδειξη ότι το ψάχνουμε από το κεφάλι. Δυστυχώς. Μπορώ να κάνω την ερώτηση τώρα. Είναι περίπου. Παρακαλώ. Να λύσουμε με αυτή. Νομίζω ότι υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Για να περάσουμε στο επόμενο στη συνέχεια.
Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κωνσταντίνη, μπορεί να μα πει, επειδή συνήθω μιλάμε για την Ευρώπη, την Ευρωπαϊκή Ένωση, ως ένα φάρο κατά κάποιο τρόπο και μια άγκυρα πάνω στην οποία μπορούμε να βασιστούμε για την ορθή εφαρμογή των περιβαλλοντικών πολιτικών. Ειδικά όμως στην περίπτωση της ηχθειοκαλλιέργειας υπάρχει κάποιο θεματάκι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα ήθελα λοιπόν, αν μπορεί ο κύριος Κωνσταντίνης να μας μιλήσει για την επίδραση που υπάρχει από το διεθνές λόμπι των ηχθειοκαλλιεργειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πώς αυτό επηρεάζει την λειτουργία της ηχθειοκαλλιέργειας στην Ελλάδα. Μια καλή ερώτηση, διότι πραγματικά το προφανές θα ήταν το επόμενο βήμα είναι να πηγαίνει στον επόμενο κύκλο, τον ευρωπαϊκό. Άρα, ό,τι γίνεται. Με τη μικρή εμπειρία που έχω διαβάσει, γιατί είμαι θεωρώ να έχω βρει και πουρό τη αυτοκτονία, αλλά αναγκαστικά διαβάζει καλά πράγματα. Φαίνεται πω από την εποχή που εισέλεψαν πολύ μεγάλα κεφάλαια έξω από την Ευρώπη για τι υδατοκαλλιέργειε και το είδαν ως ευκαιρία να παράγουν φθηνό ψάρι για εξαγωγές, στην Τουρκία, η οποία επιδοτεί ακόμα και την εξαγωγή. Turkish Airlines πληρώνουν πολλά λεφτά για να φύγουν τα τουρκικά ψάρια στις ανταγωνιστικές περιοχές. Και με το παράδειγμα της Σενεγάλης που παράγονται ηχθιάλευρα σε τρίτες χώρες που τελικά είναι κάτι επιλογή μας να είναι φτωχές, όχι δεν μπορούν να στείλουν στα πόδια τους, η μαμά Αφρική, ας πούμε, τόσους πόρους που είναι τόσο φτωχοί. Βλέπω ότι υπάρχουν τεράστια lobbies πλέον, τα οποία όντως ναι, δεν τους ενδιαφέρει τι θα αφήσουν τους επόμενους και ότι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχει μεγάλη εισαγωγικά διαφθορά για αυτό το θέμα. Έχετε την εικόνα, πείτε μας συγκεκριμένα πώς αντιμετωπίσατε τη διαφθορά και το pushback. Το pushback έρχεται κυρίως ότι όλοι θέλουν να τρώνε κάθε μέρα ψάρι, φρέσκο ψάρι. Και με την αιτιολογία όπως να τρώνε κάθε μέρα μπριζόλα μοσχαρίσια, που κάνουν από την Αμερική στην Ελλάδα. Αυτά τα διατροφικά πρότυπα τα εκπαιδεύουν οι εταιρείες με σκοπό να δημιουργήσουν τεχνητές ανάγκες, να έχεις κάθε μέρα φρέσκο ψάρι στο ψυγείο σου ή στο σούπερ μάρκετ. Και μέσω αυτών των πολιτικών βρήκαν ευκαιρία να διεισδύσουν με αποτέλεσμα στις Βρυξέλλες να παίρνουν αποφάσεις που να βολεύουν και τη βιομηχανία. Και αυτή η βιομηχανία βλέπουν να μεγαλώνει συνέχεια. Βλέπουν να καταστρέφονται μαγκρόβια δάση για να έχουμε κάθε μέρα γαρίδα στο πιάτο μας. Γιατί άλλο μπλε οικοσύστημα Είναι πλέον. ένα ανθρώπινο δάτος το οποίο πηγαίνει πίσω χιλιετίες αυτό που περιγράφεται. Πολλές καταστροφές σε πολλά διαφορετικά περιβάλλοντα. Και αυτό που προσβεύω ως λύση όλο αυτό είναι απλά να γυρίσουμε λίγο πίσω στην μεσογειακό τρόπο ζωής, όχι μόνο διατροφής. Παρακαλώ, απλά τα νομίζω ότι η μόνη ελπίδα να γίνει κάτι είναι να πείσουν τον κόσμο ότι αυτό είναι εντελώς αντικεινό. Δεν συζητήθηκε καθόλου εδώ πέρα ότι ταΐζουν αυτά με τεράστια ποσότητες αντιβιωτικών, ότι βάζουν οξυδοτικά, ότι τους βάζουν αναισθητικά για να μην τρώει το ένα το άλλο, επειδή είναι ναι. Οπότε αυτό πρέπει να γίνει μια καμπάνια και για τα ζώα. Αυτό που γίνεται στα ζώα, τα χημικά, 2/3 των αντιβιωτικών στην Αμερική χρησιμοποιούνται και τα ζώα. Εντάξει, και ορμόνες. Οπότε από εκεί νομίζω θα αλλάξει η κατάσταση. Ευχαριστώ. Ήταν όντως μια χρήσιμη παρέμβαση, γιατί χρειάζεται να αλλάζει και να προσαρμόζεται και ο ακτιβισμός. Και το Eat Local και Eat εποχιακά νομίζω ότι είναι το μόνο εύκολο στην Ελλάδα να καταφέρουμε. Απλά θέλουμε να τρώμε πλακάνους. Η κόβη. Να σας ευχαριστήσω.